την ώρα που κοιμάσαι και έρχομαι εγώ κοντά, τι σου κάνω? Τι σου κάνω το δικαίωμα του ύπνου. Α, τι σου κάνω το δικαίωμα του ύπνου. Τι σου κάνω το δικαίωμα του ύπνου. Ζήρα εγώ αυθόρμητα τελείως. Μου καταπατάς το δικαίωμα του ύπνου. Και λέω εγώ τώρα τι λέει η Εγώ τι σου κάνω, σου καταπατώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να το βρει. Πήγε και βρήκε τώρα, δηλαδή μια συνηθισμένη φράση ρε παιδί μου, εκεί που κάθεσαι ρε παιδί μου. Αν πήγε εγώ με την Ελένη, να πούμε, μου καταπατάς το δικαίωμα του ύπνου. Μαλάκα, μαλάκα. Δεν καλύτερης μόνο που μαλάκα στη σαμένη. Καλά πολύ Άιο, φιλιό να αλλάξουμε θέση. Μαλάκα πως είσαι έτσι, μαλάκα. Μπορεί την πόκο όλη την κομπαντίνα λέει και τα γυαλιά και την περούκα λέει. Μόνο εγώ και ο Μαλάκας καταλάβαμε το σεισμό. Όχι 10 λεπτά λέει. 10 λεπτά 10 λεπτά και μαλάκα ζήσαμε. Δεν πίνετε όμως γιατί δεν έχουμε. Παιδιά δεν πίνετε. Ελευθερία. Δεν πίνει. Το ξεχάσαμε. Δεν οδηγείς, δεν πίνει. Ναι, δεν πίνει ο Ελευθερής. Δεν πίνει, οδηγεί. Φιλιό θα πάει στα μάξι. Αφού δεν οδηγάει. Σωθήκαμε, φιλιό κούπα. Κούπα παρεξηγώ. Όλοι μου έχουν το πολύ. Αφού δεν πίνεις. Έχει ένα δίκιο τώρα, αφού δεν πίνει. Τώρα είναι λογικό να μην έχει. Σου το πολύ ο Μαλάκας.